Θα καθαρίσουμε και θα κόψουμε τα πράσα. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι. Το ίδιο θα κάνουμε και με τα φρέσκα κρεμμυδάκια. Θα καθαρίσουμε τη σελινόριζα, το βολβό. Θα χρειαστούμε μόνο τη μισή. Τα κλονάρια θα τα κόψουμε σε μικρότερα κομμάτια. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε το σκόρδο. Θα περάσω τη σελινόριζα από τον τρίφτη, από τις χοντρές τρύπες. Θα αλατοπιπερώσω το κρέας. Ζήτησα από το χασάπι ένα κομμάτι δέρμα μαζί με το λιπάκι του. Αυτό θα βάλω για λιπαρή ουσία να τσιγαρίσω το κρέας, για να μην ταλαιπωρήσω το ελαιόλαδο. Θα αλευρώσω το κρέας. Αφού κάψει το λίπος θα ρίξω μέσα το κρέας, τεινάζοντας το περιττό αλεύρι. Και όχι όλο μαζί, σε 2 δόσεις. Τώρα θα ρίξω το ελαιόλαδο στην κατσαρόλα για να τσιγαρίσουμε τα λαχανικά μας. Στο λάδι που καίει θα ρίξουμε το ψιλοκομμένο κρεμμυδάκι και τα τρυφερά πράσινα μέρη του πράσου. Μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Αφού μαραθήκαν τα κρεμμύδια και τα πράσινα, τα πράσα, θα προσθέσουμε το σκόρδο. Και τώρα θα επιστρέψουμε το κρέας πάλι στην κατσαρόλα. Αφού τσιγαρίστηκε το κρέας για 2-3 λεπτά, θα προσθέσουμε τα κοτσάνια από το σέλινο και τη μισή τριμμένη σελινόριζα. Αναγκάτεμα καλό. Και εδώ τώρα θα σβήσουμε με το κρασί. Θα το αφήσουμε λιγάκι να εξατμιστεί το αλκοόλ. Θα αλατοπιπερώσουμε, κανονίστε το αλάτι και το πιπέρι που θέλετε να ρίξετε. Ανάλογα πώς το θέλετε, πόσο καυτερό, θα ρίξουμε και μισή έως 1 κουταλιά του γλυκού μπούκοβο στο φαγητό. Θα προσθέσουμε ζεστό νερό, ίσα ίσα να σκεπάζει το κρέας. Θα το καπακώσουμε και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει σε χαμηλή φωτιά γύρω στα 45 λεπτά. Αφού περάσουν 45 λεπτά, τρυπάμε με ένα πυρούνι να δούμε την πορεία του κρέατος, αν έχει μαλακώσει. Τώρα σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε τα πράσα. Θα αφήσουμε να βράσει πάλι σε σιγανή φωτιά για 15 λεπτά. Αφού περάσαν τα 15 λεπτά, εδώ τώρα έχουμε την πιο βασική φάση του μαγειρέματος. Να δοκιμάσουμε στο αλάτι και στο πιπέρι πώς είναι. Και ρίχνουμε τώρα τα υπόλοιπα υλικά, το κρεμμυδάκι το φρέσκο. Θα τα μοιράσουμε όμορφα από πάνω, γιατί δεν θα το ανακατέψουμε τώρα άλλο, θα το αφήσουμε στην ησυχία του, δεν θα βάλουμε άλλο κουτάλι μέσα. Θα ρίξουμε και τα φύλλα του σέλινου, χοντροκομμένα, δεν τα ρίχνουμε όλα μαζί από την αρχή, γιατί το κάθε ένα έχει άλλο χρόνο βρασίματος. Και θα ρίξουμε από πάνω και την τριμμένη σελινόριζα. Χωρίς να ανακατέψουμε όπως είπαμε, σκεπάζουμε και βράζουμε άλλα 15 λεπτά. Και όσο το φαγητό μας σιγοβράζει και κοντεύει προς το τέλος του βρασμού, θα ετοιμάσουμε το αυγολέμονο. Το χυμό από 1 ως 1,5 λεμόνι. 1 κουταλιά της σούπας νήσαστε και 2 με 3 κουταλιές της σούπας νεράκι. Θα τα ανακατέψουμε αυτά πρώτα. Θα προσθέσουμε αν θέλουμε και το ξύσμα από 1 ακέρωτο λεμόνι. Τέλος χρόνου βρασίματος, θα κλείσουμε το μάτι και θα αρχίσουμε να παίρνουμε ζωμό για να αυγοκόψουμε. Λίγο στην αρχή για να μην μας στοκάρει το αυγό. Έτσι, πάντα ανακατεύοντας καλά. Όσο πιο καλά το ζεστάνουμε, τόσο μικρότερη η πιθανότητα να μας κόψει το αυγό. Γι' αυτό ρίχνουμε μπόλικο ζουμάκι. Θα ρίξουμε τώρα το αυγό μονομιάς στην κατσαρόλα και θα την αναδεύσουμε κυκλικά. Έτσι λίγες κυκλικές κινήσεις, λίγο ανάδευμα. Μετά το αυγόκομμα το βράζουμε για πολύ λίγο και κλείνουμε το μάτι και το αφήνουμε να δέσει.
Έχει δέσει πάρα πολύ ωραία. Γι' αυτό δεν ανακατεύουμε, για να μένουν τα πράσα και τα υπόλοιπα λαχανικά ολόκληρα, να μην γίνονται νιά-νιά. Το στολίζω λίγο και επανέρχομαι. Έχω εδώ τα στολίδια. Λίγο πιπεράκι και πάμε να δοκιμάσουμε. Αυτό είναι το ντεκόρ που έφτιαξα. Άμα είναι να το φάμε μόνοι μας στο σπίτι δεν χρειάζεται. Άμα είναι να προσφέρουμε όμως ένα πιάτο γιορτινό σε κάποιο καλεσμένο, θα κάνουμε και κάτι έτσι ιδιαίτερα εδώ για το μάτι. Το κρέας έχει βράσει, έχει λιώσει, έχει γίνει μια χαρά. Τέλειο. Εξαιρετική νοστιμιά. Ένα φανταστικό πιάτο που θα ικανοποιήσει και τους πιο απαιτητικούς. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά.